100 είναι οι μέρες για τις διακοπές μας και αμέσως αρχίζει σχολείο. Και αυτό που συνήθως καλά τις καρδιές μας είναι πως θα περνάμε λαχείο. Πυραυλό φτιάξτε, παλέψτε με μούνιες του Άιφελ, πιάστε την κορφή. Ή πλάσματα βρείτε μυθολογικά ή βάλτε μαϊμού να πληθεί. Σερφιν στα κύματα ή φτιάχτε ένα ρομπότ του Φραγκενστάιν, βρες στο μυαλό. Εγώ είμαι. Βρείτε ένα κονδωρά, βάψε όλους τους αγρούς, κάντε τον κόσμο τρελό. Φινέα! Σκέψου κι εσύ γιατί υπάρχουν πολλά να κάνεις μες στις διακοπές. Έλα, περί. Πες στην παρέα του Φινέα και Φερ που έχουν ιδέες τρελές. Πες στην παρέα του Φινέα και Φερ που έχουν ιδέες τρελές. Μαμά! Ο Φινέας και ο Φερ φτιάχνουν το τραγούδι των Τύκλων.